ερώτηση, γιατί όλα τα πέντε βενζινάδικα που βλέπω από το ΙΑΣΟ μέχρι το Real FM έχουν την ίδια τιμή. Μάλιστα. Λοιπόν, και ενδεχομένως ένα πιο απόμακρο μπορεί να έχει και πιο αυξημένη τιμή, αν βρεθεί κάποιος σε ανάγκη. Σας λέω, έβαλα τη βενζίνη με 2,01. Mm-hmm. Η τιμή στη Λεωφόρο Κηφισίας ήταν 2,49. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, να επανέλθουμε λίγο στο καιρικό και στα όσα συμβαίνουν στο Βόλο. Ακούσαμε προηγουμένως και τη συνάδελφό μας την Αναστασία Φίσα. Και τώρα τι βλέπουμε? Βλέπουμε πλάνα από τον ποταμό Κραυσίδωνα, το ποτάμι του Βόλου που ξεχύλισε και υπερχύλισε για δεύτερη φορά, όπως και την προηγούμενη φορά. Είναι ενδεικτικά τα πλάνα, Γιώργο, και δείχνουν πραγματικά την κατάσταση στην οποία έχει περιέλθει, ναι, για μία ακόμη φορά. Κοίτα, σε να πολύ δεις, σύντομο έχει, χρονικό διάστημα, έχει η πόλη του Βόλου. Να ισχύει αυτό που λέγανε, έχετε πλάνα αρχείου? Γιατί και πριν από μια εβδομάδα, όχι, και πριν από 15 μέρες και πριν από ένα μήνα, δείχναμε πάλι τα ίδια. Λοιπόν, αυτό το βίντεο που βλέπατε είναι αυτό που λάβαμε πριν από λίγο από τον ποταμό Κρασίδωνα. Λοιπόν, και ευχαριστούμε πολύ για το βίντεο, γιατί έτσι παίρνουμε και μια πρωτοεικόνα τι συμβαίνει στο Βόλο. Ο κύριος Νίκος Ρωμανός μαζί μας και σιδηροκέφαλος, είναι και της μόδας η λέξη. Και συγχαρητήρια. Εκπρόσωπος τύπου της Νέας Δημοκρατίας. Από το νέο πόστο, ναι, αν και είναι αναβάθμιση μιας δουλειάς που κάνατε εδώ και αρκετή καιρό. Η κυρία Θεανό Φωτίου, βουλεύτρια του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, στον νότιο τομέα της Αθήνας. Καλώς ήρθατε, κυρία Φωτίου. Κύριε Ρωμανέ, η κατάσταση στο Βόλο βλέπουμε ότι είναι λίγο περίεργη και οριακή. Έχουν ληφθεί τα απαραίτητα μέτρα για να μην ζήσουν... Και να προσθέσουμε και την Εύβοια, έτσι, γιατί ξεκινήσαμε με σύνδεση από τις Ροβιές και φτάσαμε στο Βόλο. Παράληψή μου, πράγματι, τι πρέπει να ανησυχούν οι κάτοικοι? Καταλαβαίνω ότι τις τελευταίες ώρες πράγματι είναι πιο έντονα τα φαινόμενα στο Βόλο. Από όσο γνωρίζω έχουν σταλεί και τα 112, έχουμε μπαράζ αποστολών 112 από χθες σε όλες τις επίμαχες περιοχές. Φυσικά όλες τις προηγούμενες μέρες πριν την έναρξη αυτού του νέου κύματος κακοκαιρίας, που καταλαβαίνετε πόση σημασία έχει όταν πάει και επιβαρύνει ουσιαστικά τις ήδη ευαίσθητες περιοχές, mm-hmm, οι οποίες επλήγησαν στην προηγούμενη κακοκαιρία. Το προηγούμενο διάστημα λοιπόν, τις προηγούμενες μέρες μέχρι και τη Δευτέρα, έγινε μια εντατική προσπάθεια καθαρισμού φερτών υλικών, όλων των προληπτικών εκείνων μέτρων που μπορούσαν να ληφθούν με βάση την κατάσταση της περιοχής όλο το προηγούμενο διάστημα, τις προηγούμενες εβδομάδες μετά την κακοκαιρία Ντάνιελ. Νομίζω λοιπόν ότι όλος ο μηχανισμός είναι από πάνω, ο στρατός, η πολιτική προστασία, οι διάφορες αρχές οι οποίες κάνουν τους καθαρισμούς και ούτω καθεξής, και αυτό συμβαίνει από την πρώτη στιγμή. Σε συνδυασμό βέβαια με όλα τα τεχνολογικά μέσα που έχουμε, το 112 και τα υπόλοιπα, τα οποία πάντα βοηθούν όσο το δυνατόν, σε πρωτόγνωρες καταστάσεις, να το ξαναπούμε αυτό, γιατί το να έχεις έντονα φαινόμενα λίγες μέρες ουσιαστικά, μια εβδομάδα και κάτι, το άλλο μετά από τα πρωτόγνωρα φαινόμενα που είχαμε στον Ντάνιελ, δεν είναι κάτι συνηθισμένο. Τα φαινόμενα του Ντάνιελ ήταν πρωτόγνωρα. Mm-hmm. Τα φαινόμενα που αντιμετωπίσαμε πριν και αντιμετωπίζουμε τώρα δεν είναι πρωτόγνωρα. Όχι, απλώς προφανώς μας βρίσκουν ήδη χτυπημένοι. Επιβαρυντικά προφανώς. Κυρία Φωτίου, πριν περάσουμε στα πολύ ενδιαφέροντα που αφορούν το κόμμα σας, επί της εφαρμοσμένης πολιτικής, της πλημμύρας και γενικώς μιας άκρως δυσάρεστης κατάστασης που κοντεύει να γίνει κανονικότητα. Κύριε Χουδαλάκη, η σκέψη μας είναι με τους συμπολίτες μας σε όλα αυτά τα μέρη, σε όλη τη χώρα, γιατί όπως βλέπετε, ζούμε σε μια ανοχήρωτη χώρα, η οποία δεν έχει σήμερα καθόλου εξοπλιστεί για να αντιμετωπίσει ακριβώς την κλιματική κρίση, και κάθε φαινόμενο, είτε βαρύ είτε ελαφρύ, βλέπετε ότι χτυπάει καταρχήν σε διαφορετικά μέρη. Βλέπουμε ότι η Εύβοια αυτή τη στιγμή έχει μια πολύ μεγάλη πίεση και επιβάρυνση, ενώ περιμέναμε ότι θα την είχε η Θεσσαλία, είδαμε χθες την Αχαΐα. Βλέπετε λοιπόν ότι αυτή τη στιγμή το πού θα χτυπήσει η κλιματική κρίση με τις διάφορες μορφές της δεν είναι προκαθορισμένο. Και όλη η χώρα είναι ανοχήρωτη. Και είναι ανοχήρωτη και εμένα μου κάνει τεράστια εντύπωση όταν σήμερα ο Πρωθυπουργός στο Υπουργικό Συμβούλιο λέει ότι δυστυχώς καθυστερήσαμε τις μεταρρυθμίσεις λόγω Θεσσαλίας. Πιο μπροστά είχε πει και το άλλο καταπληκτικό. Λόγω Θεσσαλίας Ιαννού.
Λόγω τη Θεσσαλία, Ντάνιελ, η Αργού. Ο Ιωάννης ήταν το 20, γι' αυτό. Ναι, ναι. Λοιπόν, λόγω Θεσσαλία καθυστερούν οι μεταρρυθμίσεις. Δηλαδή βρίσκεται αλλού αυτή τη στιγμή ο Πρωθυπουργός. Είπε πριν λίγες μέρες ότι η κλιματική κρίση μπορεί να είναι και ευκαιρία για επιμήκυνση της τουριστικής περιόδου. Είπε τις 30 Αυγούστου ότι δεν πρόκειται με τίποτα να μπουν ανεμογεννήτριες ή να γίνει οτιδήποτε στις πληγήσεις περιοχές. Και τι βλέπουμε, ναι, ότι συγκεκριμένα για τη Δαδιά ήταν η, ναι, κουβέντα. Τι βλέπουμε και λοιπόν, ότι τις 20 Σεπτεμβρίου, πριν ο Αλέκτρο φωνήσει 3, μπαίνει, ας πούμε, θα μπουν, θα ήταν και βέβαια έγινε όλη αυτή η φασαρία και σταμάτησε. Και εμποδίστηκε, ναι. Πού, σε περιοχές Natura. Mm-hmm. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή εμείς, όπως ξέρετε πολύ καλά, από το 18, κύριε Σπουδαλάκη, από το 18... Χουδαλάκη. Χουδαλάκη, δεν πειράζει. Από το 10, ναι, από το 18 είχαμε ακριβώς καταρτήσει το σχέδιο το οποίο μπορούσε και να προλάβει αλλά και να συντονίσει τις διάφορες καταστροφές, το ψήφισε η Νέα Δημοκρατία, όπως θυμάστε, το περιβόλητο σχέδιο Goldhammer. Ναι. Το έριξε μόλις βγήκε ως κυβέρνηση το 19 στο κάλαθο των Αχρήστων. Αντί να κάνει αρχή συντονισμού, άρχισε το γαϊτανάκι ποιο συντονίζει τι και με ένα Υπουργείο Προστασίας που δεν είχε καν οργανόγραμμα και κάνει ανακύκλωση των υπουργών της απλά όλο αυτόν τον καιρό χωρίς, όταν αυτή τη στιγμή όλοι οι Έλληνες δεν βιώνουν μόνο το φόβο μπροστά στη ζωή τους, στα υπάρχοντά τους, στα ζώα τους, στα πάντα απέναντι σε αυτές τις καταστροφές, αλλά βιώνουν και τον καθημερινό τους φόβο για την επιβίωση, για την ακρίβεια, για την ακρίβεια βέβαια. Γιατί αυτά είναι τα πράγματα. Κύριε Μαμανέο, αν θέλετε να κάνετε κάποια σχόλια, θα επανέλθουμε. Αν μπορείτε, συμπεριλάβετε στην απάντησή σας και το σχόλιο για τις ανεμογεννήτριες. Είναι κάτι το οποίο και οι τηλεθεατές μας επισημαίνουν. Λοιπόν, ξεκινάω λοιπόν από το τελευταίο για να μην μείνει αναπάντητο. Η απόφαση αδειοδότησης στην οποία αναφέρεται η αγαπητή συνάδελφος είχε βγει στις 9 Αυγούστου, δηλαδή πολύ πριν από τα συγκεκριμένα, από τις συγκεκριμένες καταστροφές, και ακριβώς όπως έχουμε το δικαίωμα κινηθήκαμε άμεσα και προφανώς ανεστάλησαν, όχι το συγκεκριμένο, όλες οι συναφείς δραστηριότητες σε όλη την ευρύτερη περιοχή μετά από τις φυσικές καταστροφές που είχαμε. Άρα λοιπόν είναι ψευδές. Δεν ισχύει αυτό. Σας ξαναλέω. Η απόφαση αδειοδότησης. Θα μπορούσα να το πω. Η απόφαση αδειοδότησης βγήκε στις 9 Αυγούστου. Αποτυπώθηκε στη μελέτη έγκρισης περιβαλλοντικών όρων. Σε αυτό αναφέρεστε. Ναι, ναι, ναι. Η οποία πράγματι βγήκε κάποιες εβδομάδες μετά. Αλλά ξαναλέω. Η απόφαση αδειοδότησης. Μα παίζεται με τις λέξεις. Η απόφαση αδειοδότησης βγήκε. Η απόφαση αδειοδότησης βγήκε στις 9 Αυγούστου. Ωραία, αλλά δηλαδή, στο μεταξύ κάει και ένα δάσος. Δεν βρέθηκε κάποιος να πει, παιδιά, τι πάμε να κάνουμε. Ξαναλέω, αυτή τη στιγμή. Επειδή ακριβώς ήταν πολύ ευρύτερο αυτό που έγινε και πολύ πιο οριζόντιο, ακριβώς μετά την καταστροφή ελήφθη η απόφαση όλες οι συναφείς δραστηριότητες να ανασταλούν σε όλη την ευρύτερη περιοχή. Για να δω αν το κατάλαβα καλά. Και αν δεν το κατάλαβα καλά, να με διορθώσετε, κύριε Ρωμανέ. Λέτε ότι υπήρχαν αποφάσεις οι οποίες αδειοδοτούσαν και μετά τη φωτιά. Ήρθαν οι αδειοδοτήσεις. Μετά τη φωτιά αυτό που έγινε. Εγκρίθηκαν ουσιαστικά. Η αδειοδότηση εκείνησε μια διαδικασία. Έρεται η αδειοδότηση ή όχι. Και έρεται, όχι, ξαναλέω, ανασταλλονται όχι μόνο το συγκεκριμένο, όλες οι συναφείς. Όλες οι συναφείς δραστηριότητες. Μετά τη φυσική καταστροφή. Μετά τη φυσική καταστροφή. Αλλά επειδή αυτό είναι αυτό που η σύνδεση που πάει να γίνει, αυτό θέλω να πω. Νομίζω ότι δημιουργεί λανθασμένα συμπεράσματα και προφανώς δεν βοηθάει κανέναν, δεν βοηθάει την αλήθεια. Η αλήθεια είναι, ξαναλέω, ότι μιλάμε για μία αδειοδότηση που βγήκε στις 9 Αυγούστου. Εμείς δεχόμαστε ότι έγινε στις 9 Αυγούστου. Αλλά όχι, μετά το λέω, γιατί ξέρετε, είναι πολύ επικίνδυνο να δημιουργούνται. Προνόησε να εμποδίσει την πρόοδο αυτού του έργου και της εγκατάστασης. Είναι πολύ επικίνδυνο, γιατί επειδή έτσι δημιουργούνται θεωρίες συνωμοσίες τις οποίες παλεύουμε. Με τις οποίες παλεύουμε καθημερινά. Εννοείται γι' αυτό βάζω τα πράγματα. Εννοείται την αντίληψη που έχει δημιουργηθεί σε πάρα πολύ κόσμο ότι καίγονται για να μπουν ανεμογεννήτριες.
Αυτό λέτε. Αυτό λοιπόν, γι' αυτό βάζω τα γεγονότα στη θέση τους. Και εγώ δεν μπαίνουν ανεμογεννήσεις. Εγώ λέω το ακριβώς αντίθετο. Ακριβώς. Άρα θα αυτό γίνεται στην πράξη και εδώ και σε κάθε περιοχή. Για να το διασαφηνίσουμε. Άρα αν δεν είχε καεί το δάσος της Λαδιάς, θα υπήρχε τοποθέτηση εντός του δάσους των ανεμογεννητριών. Από όσο γνωρίζω, καταρχάς, η συγκεκριμένη περιοχή δεν είναι μέσα στο κομμάτι, στον πυρήνα, εν πάση περιπτώσει, του συγκεκριμένου κομματιού. Από εκεί και πέρα. Στην Νατούρα επιτρέπεται Από εκεί και πέρα, επαναλαμβάνω, ακριβώς το αντίθετο από αυτό για το οποίο κατηγορούμαστε, είναι αυτό που συμβαίνει. Δηλαδή, όλες οι συναφείς δραστηριότητες έχουν ανασταλεί σε όλη την ευρύτερη περιοχή. Μάλιστα. Λοιπόν, τώρα κυρία Φωτίου, έχετε νέο πρόεδρο στο κόμμα σας. Τελικά όμως δεν απάντησα βέβαια στα υπόλοιπα, αλλά θα απαντήσετε. Θα απαντήσετε. Έχετε νέο πρόεδρο στο κόμμα σας και υπάρχει ήδη μία έτσι αναστάτωση, θα έλεγα. Εσείς πώς τοποθετήσετε απέναντι στα νέα δεδομένα? Τα νέα δεδομένα καταρχήν έχουν πολύ ενδιαφέρον. Mm-hmm. Να πω ότι αυτή τη στιγμή επιβεβαιώνουν καταρχήν ήδη τις δημοσκοπήσεις ότι η δημοφιλία του κυρίου Μητσοτάκη πέφτει. Αυτή η δημοφιλία όπου βρέθηκε 60% του κόσμου να λέει ότι δεν πάμε καλά, αυτό είπανε οι πολίτες πριν ένα μήνα, νομίζω ότι εμφανίστηκε στις κάλπες του ΣΥΡΙΖΑ ως εξής. Ο κόσμος λοιπόν ξαναείδε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ είναι ένα κόμμα που μπορεί να αντισταθεί σε αυτές τις κυβερνητικές από τη μια επιλογές και από την άλλη να μπορεί να διεκδικήσει ξανά την κυβέρνηση της χώρας. Αυτό νομίζω είναι μια νίκη και του κυρίου και της κυρίας Αξιόγλου και του κυρίου Κασελάκη, αν σκεφτείτε τα ποσοστά που πήρε ο καθένας. Άρα το πιστώνω και στους δύο. Από εκεί και ύστερα πιστεύω ότι συγχρόνως υπάρχει και μία πικρία, αν θέλετε, όλου αυτού του παλαιών και νέων μελών για τη διπλή ήττα, για την παρέτηση του Αλέξη Τσίπρα και τη χρεώνει εν μέρη κάποιοι στο πολιτικό προσωπικό το παλιό. Mm-hmm. Εγώ να πω βεβαίως... Είναι άδικο αυτό? Να πω το εξής. Πρώτο, εγώ αισθάνομαι πάρα πολύ περήφανη, κυρία Κεχαγιέ, που με τύχα της κυβέρνησης του Αλέξη Τσίπρα και σώσαμε τον κόσμο από την ανθρωπιστική κρίση. Νιώθω πάρα πολύ περήφανη που βγάλαμε τη χώρα από τα μνημόνια και αφήσαμε και μαξιλαράκι 37 δις για να μην μπορεί να κινδυνεύει η χώρα μας κάθε στιγμή να ξαναμπεί σε μνημόνιο. Είμαι πολύ περήφανη που όλο αυτό το κατόρθωμα το κάναμε με την κοινωνία όρθια. Από εκεί και ύστερα, πιστεύω, κατανοώ την πικρία του κόσμου. Δεν το κατανοώ βέβαια όταν στοχοποιείται ο ένας από τους δύο υποψηφίους και πράγματι ζει, αν θέλετε, μια μεγάλη πίεση μέσα από mm-hmm. τα τρόλ του διαδικτύου, αλλά και μέσα από ένα χώρο ολόκληρο, ο οποίος δημιούργησε αυτή τη στιγμή ένα μεγάλο πρόβλημα, αν θέλετε, αντισυντροφικότητας, μεγάλης φθολούρας, θα έλεγα, στο τι συμβαίνει, για να επαναλάβω κι εγώ λέξεις δύσκολες, πολύ δύσκολες, που ακούστηκαν όλη αυτή την Μάλιστα. εποχή. Λοιπόν, μήπως η ασάφεια είναι δημιουργική? Ποτέ δεν ήμουνα με την ασάφεια, πρέπει να σας το πω ξεκάθαρα και με ξέρετε. Η ερώτηση είναι απολύτως προβοκατόρικη, αλλά έπρεπε να γίνει. Ναι, ναι. Και καλά κάνετε, εγώ όλα τα προβοκατόρικα τα δέχομαι. Λοιπόν, εγώ δεν είμαι με την ασάφεια. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να προχωρήσουμε συντεταγμένα, mm-hmm. γιατί αυτή τη στιγμή η κοινωνία έχει τεράστια ανάγκη, τεράστια ανάγκη, και αυτό μας είπε η κοινωνία, ότι πρέπει να με σώσετε από αυτή την κατάσταση, άρα θα πάμε συντεταγμένα, και όλη την κατάσταση που ζήσαμε τις προηγούμενα καιρό και ιδιαίτερα την τελευταία εβδομάδα αλλά και πιο μπροστά θα τη βάλουμε στην άκρη. Μάλιστα. Κύριε Ρωμανέ, είχατε ένα σχόλιο που δεν κάνατε και αν θέλετε και ένα σχόλιο για το ΣΥΡΙΖΑ. Και να ολοκληρώσουμε. Θέλετε να ξεκινήσω από το ΣΥΡΙΖΑ ή να ξεκινήσω από το ΣΥΡΙΖΑ? Εσείς, ό,τι θέλετε. Ξεκινάω από το ΣΥΡΙΖΑ για να μην είναι άτοπο το σχόλιο. Κοιτάξτε, προφανώς δεν μπαίνω στα εσωτερικά άλλων κομμάτων. Αυτή τη στιγμή, βέβαια, υπάρχει ένας αρχηγός στην αξιωματική αντιπολίτευση,
Οπότε νομίζω ότι μπορούμε να αναφερθούμε στην εικόνα που βγάζει αυτός ο νέος αρχηγός. Και αυτό που μπορώ εγώ να σχολιάσω είναι ότι δεν συνάδει η εικόνα που βλέπω από τη στιγμή που εξελέγει, αγκαζέ με τον κύριο Πολάκη, αγκαζέ με τον κύριο Παπά, διευθυντής του γραφείου του, το δεξί χέρι Πολάκη. Ακούω για επιστροφή Κοντζιά, δεν ξέρω αν ισχύει, δεν έχει διαψευστεί νομίζω, διάβαζα ότι υπάρχει μια τέτοια διαδικασία. Και πολλά άλλα που ουσιαστικά σε οδηγούν κατευθείαν. Συγγνώμη, στον Κοντζιά τώρα τι καταμαρτυρείτε? Θα σας πω, δηλαδή, θα σας πω, όχι θα σας και πω, για τους άλλους, αλλά ειδικά για τον Κοντζιά. Θα σας πω για τον καθένα ξεχωριστά και θα σας πω για τη μεγάλη συμφωνία εικόνα των Πρεσπών. Όχι. Δεν συνάδει όλο αυτό που με οδηγεί κατευθείαν στην εικόνα του ΣΥΡΙΖΑ που κυβέρνησε το 2015-19. Εκεί μπαίνει ο Κοντζιάς. Ναι. Οι υπόλοιποι μπαίνουν και στην τοξικότητα, κυρίως ο κύριος Πολάκης. Μπαίνουν, κατά τη γνώμη μου, σε μια πολιτική και μια στρατηγική που μάλλον καταδικάστηκε στις κάλπες. Και μάλλον υπάρχει μια διπλή ανάγνωση στο ΣΥΡΙΖΑ, από ό,τι καταλαβαίνω. Η μία ανάγνωση λέει ότι δεν ήταν αρκετή η δοσολογία της τοξικότητας και του διχασμού και των fake news. Και μάλλον αυτήν υπηρετεί ο κύριος Κασελάκης, από ό,τι καταλαβαίνω από τις εκλογές του. Ναι. Και η άλλη ανάγνωση είναι ότι προφανώς πρέπει να φύγουν από αυτή τη λογική των fake news, της τοξικότητας και του διχασμού και να πάνε σε μια πιο δημιουργική αντιπολίτευση. Δυστυχώς μέχρι τώρα λοιπόν αυτό που βλέπω από τον κύριο Κασελάκη υπηρετεί το πρώτο και δεν συνάδει με αυτά που ο ίδιος επικοινωνιακά υπηρετούσε. Δηλαδή το νέο, το φρέσκο, το καθαρό. Πρέπει να παραδώσουμε στο δεύτερο. Σε αυτό που είπατε για την τοξικότητα. Ναι. Κύριε Ρωμανία, παρότι σχεδόν συμφωνήσαμε. Δεν έχουμε χρόνο. Σχεδόν συμφωνήσαμε. Γιατί πριν λίγο είπατε, για τους μηχανισμούς, για το τέρας που εκστρέφσατε και τελικά εστάφη εναντίον σας. Πριν από 10 λεπτά το είπα. Ακούστε με λιγάκι, ξεκίνησε την τοξικότητα και τα fake news. Όπως θυμάστε με τον πατέρα του Τσίπρα, με το Ακίνητο και τα λοιπά. Τώρα καταλαβαίνετε ότι αυτό δεν θα τελειώσει. Θα πρέπει να πάμε να σας πω. Κύριε Ρωμανία, απλά δεν θα τελειώσουμε. Αλλά να πω ένα πράγμα όμως. Θα πρέπει να πάμε στο δελτίο. Τη βλέπω κάθε μέρα στη Βουλή. 4 χρόνια τώρα τη ζω. Όπου όποιος έχει κριτική απέναντι στον κύριο Μητσοτάκη είναι τοξικό. Θα δείτε τώρα την εικόνα στο κέντρο του Βόλου. Ευχαριστούμε πολύ και τους δυο σας. Η Βούλα σας λέει για κάποια πλάνα που θα δείτε τώρα. Τώρα.